Έχουμε έρθει σε μέρη τα οποία δεν έχουμε ξαναψαρέψει και να δει όλη και ο Τάσος τη φιλοσοφία. Έχω προσθέσει μια πινελιά σε αυτή την καθετή. Για πάνω κι εγώ. Ένα μπαλαδάκι από τα 500. Φανταστικό φίλε. Τέλειος μέσα. Και ήταν ωραίο γιατί το χαλάρωνε. Δεν υπάρχει, το λένε τάλιρο, αλλά επειδή δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, θα το ελευθερώσω. Δεν μας τι ωραία που φαίνεται. Πάει γερά φίλε. 180 γράμμα ακόμα τον άτιμο. Από την ευλάχος, κοίτα οι φούσκες, κοίτα. Κι άλλο τέτοιο, δες εδώ. Πήραμε καθετές, πήραμε δολώματα, πήραμε τα φαγιά που πρέπει να πάρουμε μαζί μας για να έχουμε να τρώμε, νερά πήραμε. Πυρούνια. Ούλα τα πήραμε. Δεν λείπει τίποτα. Ναι. Όπα. Να βοηθήσουμε. Πάμε σιγά. Καλημέρα. Μια φορά όταν είχαμε πρωτογνωριστεί με τον Ευτύχη εδώ, ήμουν με την αδερφή μου και του λέω πάμε να βγάλει ένα βλάχο. Το πρώτο. Μου λέει έχω ένα ραντεβού με ένα μεγάλο ψάρι. Και λέω ο μικρός πολύ αισιόδοξος είναι. Αλλά λέω, του άρεσε αυτό τώρα. Αλλάξαμε τηλέφωνα για να με βοηθήσει γιατί ήμουν μόνος. Και εμένα με πιάσε, εγώ πήγα νότια, με πιάσε καιρός και γύρισα. Τον παίρνω τηλέφωνο νωρίτερα. Του λέω Γιώργο είμαι στα Βαλάζαρνα. Πού είσαι, μου λέει είμαι Γραμβούσα. Σε κάνα 20 λεπτό μου λέει έρχομαι. Μη φύγεις μου λέει, αξίζει τον κόπο. Να δεις το ψέμα που δεν έχει το Βλέπω και ανοίγει ένα ψυγείο τόσο. Ήταν η Και ουρά απ' με το έξω. που ανοίγει το καπάκι, Ο ψάρας μέσα. μια ουρά τόση. Λέει βγαίνει, τον βοηθάω να βγει έξω. Είχα και μια παλαμίδα και λέω το Ευτύχη πάρσε την παλαμίδα του λέω. Καθαρισμένη, έτοιμη. Ναι, έτοιμη, Αλλά καθαρισμένη. Του έχω παράπονο, δεν την μαγείρεψε. Θα μου τη δώσει μαγείρεψε. Τι να κάνουμε. Τώρα έχω και ειδικά να τη μαγειρέψω. Ναι. Τη βάρκα. Alright. Εντάξει. Κινητά και τέτοια που και να κάνω μπάνιο λέω δεν βαριέσαι. Και τελείωσε. Δεν χρειάζεται να το κάνεις άμα θες. Βάλε, σου λέει να βάζεις με τη σειρά. Βάλε. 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 Μια ώρα μπαίνω εδώ πέρα αρχίσει. Για βλέπετε αυτά από την άλλη μεριά μου ήρθε ένα ψάρι. Πάμε. Μιας και εδώ ψάχνουμε λίγο τα κομμάτια τώρα,
να σου πω τι γίνεται σήμερα. Έχουμε έρθει εδώ με τον Τάσο, Καλημέρα. ο οποίος ο Τάσος είναι, ρε παιδί μου, ένα καινούριο παιδί στη θάλασσα. Για μένα θα είναι παράδειγμα προς τους νέους ψαράδες, γιατί έχει ξεκινήσει τελευταία τις τεχνικές. Πόσο καιρό έχει ξεκινήσει, Τάσο? Κάνα χρόνο? Ούτε. Από πέρυσι πραγματικά. καλοκαίρι. Ούτε. Και παρόλο που είναι θεωρητικά δύσκολες εποχές για να ξεκινήσει, να μην έχεις ασχοληθεί με τεχνικές, jigging, πλάνους, τα έχει πάει πάρα πολύ καλά και σε κοντινά μέρη, δηλαδή πολιοχτυπημένα, και έχει πιάσει πάρα πολύ ωραία ψάρια. Που για κάποιον που το πετυχαίνει, ξέρεις, δείχνει, ρε παιδί μου, όταν κάποιος έχει όρεξη και αγάπη σε αυτό που κάνει και του αρέσει, πάει καλά. Και σήμερα έχουμε έρθει εδώ πέρα να ψαρέψουμε βαθιά. Γιατί τον έχει πιάσει και αυτόν μια τρέλα μετά τα ριχά που το κατέκτησε μέσα σε λίγους μήνες. Να πάει να πιάσει και ένα βλάχο ή να πάμε βαθιά. Και τι κάναμε τώρα? Έχουμε έρθει σε μέρη τα οποία δεν έχουμε ξαναψαρέψει και να δει όλοι και ο Τάσος τη φιλοσοφία από το πώς βλέπουμε το κομμάτι, πώς είναι η πρώτη αίσθηση που κάποιος πιάνει με ένα μεγάλο πλάνο. Και καλώς εχόντων πραγμάτων να φέρουμε και ένα μεγάλο ψάρι. Θα πάμε σε τελείως άγνωστα νερά, δηλαδή εντάξει άγνωστα, ξέρουμε ότι είναι πολύ βαθιά τα νερά. Δηλαδή τώρα εδώ ξεκινήσαμε 500 μέτρα και έχει πέσει 700 και θα προχωράμε να βρούμε κάποιο πέσιμο, μπορεί να ψάξουμε και τα 800 μέτρα, δεν ξέρουμε. Τελείως τυχαία. Η λογική είναι ότι έχουμε βρει ένα νησάκι, το έχουμε βρει. Είναι, πάντα εκεί ήταν και θα είναι. Είναι ένα νησάκι απέναντι, οπότε κατευθυνόμαστε από την Κρήτη προς το νησάκι. Θα κάνει ένα πέσιμο και σιγά σιγά στα επόμενα ανεβάσματα θα προσπαθήσουμε να ψαρέψουμε. Θα σας μεταφέρουμε και κάποιες εικόνες από το βυθόμετρο. Αυτά. Και για να δούμε. Εδώ, κοίτα. Αλλά κοίτα εδώ. 770. Αυτό τώρα, να παίζουμε με βυθόμετρο, δεν το βλέπεις. Δηλαδή αυτή την απεικόνηση που βλέπουμε τώρα, δεν πηγαίνουμε. Δεν το βλέπουμε. Πηγαίνουμε με 3,5 κόμβους, έτσι. Ναι. Για να το δεις αυτό και το πέσιμο που κάνει εδώ στα 800 και πέφτει. Εδώ στα 300 το χάνεις, όχι να το βλέπεις στα 800. Θέλεις πολύ συγκεκριμένα εργαλεία, δεν είναι εύκολο το ψάρεμα στα βαθιά. Αλλά εντάξει, άλλο 300 μέτρα, άλλο 800 και άλλο 500. Έτσι. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάμε τώρα λίγο προς τα εκεί πέρα και ξαναγκά. Δηλαδή τώρα θα να δω το πέσιμο. Ναι. Γιατί ρε φίλε, μπορεί αυτό να σκονότανε μετά. Άμα ήταν 700 και πήγαινε από τα 700-600, θα ήταν σίγουρα καλό κομμάτι. Εδώ ήρθαμε κοντά τώρα στο νησί, έχουμε βρει 500 μέτρα και θα ψάξουμε το σκληρό κομμάτι. Θα ψάξουμε ένα πέσιμο και θα προσπαθήσουμε να ψάξουμε εκεί. Δεν ξέρουμε τίποτα από, όπως είπαμε, στίγματα και αυτά, στην τύχη το κάνουμε. Και μόλις δούμε κάτι στο βυθόμετρο θα δείτε κι εσείς πώς φαίνεται και τι είδαμε. Ελά. Να το. Εδώ είσαι. Να. Εδώ είμαστε. Περίμενε τώρα να πάμε λίγο παρακάτω, να το περάσουμε, να το δούμε όλο πώς πάει. Στο γύρνα πίσω για να το τεστάρουμε όλο, να το πέσουμε. Βλέπετε που κατέβαινε εδώ. Ναι. Και τώρα ξεκινά εδώ και χάνουμε και βλέπετε την αντανάκλαση του πεσήματος. Και τώρα να φανταστώ πολύ βραχώδη είναι εδώ, όχι? Ναι. Πολύ μπράβο. Να δούμε προς τα που πέφτει, καλά να γυρίσουμε, γιατί τώρα κοίταξε, πήγαιναμε λίγο προς τα πάνω. Και βλέπω ότι προς τα πάνω δεν πέφτει καλά, οπότε το πέσιμο πρέπει να είναι από εκεί, έτσι. Βλέπεις, κοίταξε. Τάκ, πέφτει. Όταν πάμε έτσι από εδώ, πέφτει πιο γρήγορα. Βλέπεις. Κάνα υπομονή, είδες τώρα. Έτσι. Τώρα εκεί τον πολύ έντονο κόκκινο τσίνο, ο βράχος είναι, Γιώργο. Η αντανάκλαση. Κοίτα, πέφτει. Εδώ, φίλε, τώρα είναι ένα υποψήφιο σημείο να πάρουμε ένα σοβαρό ψάρι. Εδώ πέρα βλέπεις, ενώ το πέσιμο έχει ξεκινήσει και φαίνεται από εδώ, άμα δεις εδώ χτυπάει και το κάτω μέρος του πεσήματος, Ναι. από εδώ πιο πριν. Το βλέπεις από τη γραμμή. Ναι. Σου λέει ότι ισιώνει στα 780 μέτρα ισιώνει. Δηλαδή τώρα είμαστε 668 και κάπως έχει ισιώσει. Ναι. Τώρα τι κάνουμε, πάμε σιγά σιγά προς τα πίσω και θα προσπαθήσουμε να σταματήσουμε εκεί που θα έχει ισιώσει τελείως στα Μπράβο. 510 που ισιώνει. Μπράβο. Εντάξει, οπότε θα πάμε εκεί, 5-10, σταματάμε την ηλεκτρική, ρίχνουμε, Ναι. να δούμε πού μας πάει το ρεύμα. Δεν θέλουμε να μας πετάξει τέρμα κάτω στο κατέβασμα, θέλουμε να μας πάει πάνω, Στο 5-10 με 5-50. ναι, και να πέσουμε σιγά σιγά εμείς να ερχόμαστε προς τα βαθιά.
Δηλαδή, να ρίξουμε, θα είμαστε με τη ηλεκτρική ακίνητη. Α, και δηλαδή με λίγα λόγια να κατεβούμε ανάποδα το πέσιμο εμείς. Εμείς θέλουμε να πέσουμε πρώτα πάνω και μετά να κατέβουμε. Να το δεις πίσω εδώ. Ναι. Το πέσιμο. Να το. Και πάμε τώρα να δούμε. Και εδώ μπορεί να είμαστε ψάρια, όχι Γιώργο, Στο τελείωμα είναι στο οι ανέβω. περισσότεροι βλάχοι στο τελείωμα. Ναι. Γι' αυτό θέλουμε να ξεκινήσουμε από πάνω και να κατέβουμε. Αλλά έχει και πολλές φορές και πάνω. Κοίταξε τώρα. Εδώ βλέπαμε ότι δεν είχε πέσει ακόμα εδώ. Ναι, με αυτά. Ωραία. Έρχομαι για την ηλεκτρική. Είμαστε έτοιμοι για το πρώτο κατέβασμα. Κάτσα πια GPS μηχανή γιατί. Βάζετε με το GPS βλέπει αυτή Γιώργο. Ναι, ρε, γιατί όταν τη βάζει αγκύρα κρατάει με το στίγμα. Έχω προσθέσει μια πινελιά σε αυτή την καθετή. Έχω βάλει ένα κρικάκι γιατί μου χτυπάνε κάμποσοι βλάχοι και δεν μπορώ να τους παλέψω με το 60 παράμαλο που έχει το καθετή. Οπότε έχω βάλει ένα σκηνάκι εδώ. Θα το περάσω στο κρικάκι από πάνω από την καθετή μου. Εδώ. Και θα ξέρω ότι αν μου χτυπήσει ψάρι είναι πιασμένο και είναι πιασμένο τέρμα πάνω, θα βάζω και ένα πιο μεγάλο δόλωμα με δύο μεγάλα αγκιστράκια και πες. Και πιστεύω ότι μπορεί να λειτουργεί σαν μπασμός, αλλά και πιστεύω ότι αν μου χτυπήσει ο βλάχος εδώ πέρα είναι πολύ πιο εύκολο να το πάρω με το πολύ χοντρό παράμαλο και να το ζωρίσω το ψάρι. Πίνα μου φαίνεται παράξενο που είμαι σε άλλη βάρκα, φίλε. Γι' αυτό σου λέω. Κατάλαβες γιατί όταν είσαι 3 χρόνια σε δικιά σου βάρκα και δεν μπαίνεις αλλού, Γι' αυτό δεν είναι το ίδιο. Άραξε και απόλαυσέ το. Επίσης, αυτά τα δύο αγκιστράκια λειτουργούν ωραία και σαν μαλαγρωτές. Δηλαδή τα παλιά δολώματα μπορεί να τα βάζεις πάνω εδώ και να τα έχεις, καταλαβες. Έτσι. Ναι. Και βάζουν ένα καλαμάρι. Τάκ, τάκ. Βάζουμε και το δεύτερο καλαμάρι, θα το βάλω εδώ. Να έχει δύο καλαμαράκια ολόκληρα. Αυτό θα είναι η μπουκιά και του βλάχου και ένα μπασμόνι. Τώρα είναι ξερά, γι' αυτό το άφησα έτσι. Άμα ξεπαγώσει θα είναι καλύτερο. Και το θράψαλο το χρησιμοποιούμε με το δέρμα για να είναι σκληρό. Για να μην το παίρνουν τα μικρά ψάρια από πάνω. Τώρα μέχρι να αφήσουμε να κατεβαίνει μετά την καθετή κάτω θα φτιάξουμε τον πλάνο μας. Να δούμε που πέφτει η καθετή, να δούμε πόσα μέτρα πατώνει. Να έχουμε μια πρώτη εικόνα. Ναι. Και μόλις ετοιμαστούμε να ρίξουμε, θα ανοίξουμε και την εφαρμογή 2 hook, η οποία είπαμε την ανοίγουμε πριν ξεκινήσουμε να ψαρεύουμε, όχι όταν έχουμε πιάσει το πρώτο ψάρι. Και νομίζω και εσύ, Τάσο, την είχες δουλέψει όταν είχες ξεκινήσει χωρίς βυθόμετρο που ψάρευες. Ναι. Αλλά σε βοηθάει ειδικά στην αρχή όταν δεν έχεις ένα GPS να βάλεις στίγμα κάτι, σου κρατάει τα δεδομένα σου, το χάρτη σου, δηλαδή και εσύ όταν έχεις πιάσει ένα ψάρι, νομίζω σου έλεγα πιάσε κάτι, πάρε μια τζιμπιά, βάλε πάτα στο 2 hook εκείνη τη στιγμή με τη μία ότι κάτι έγινε. Είναι η πιο καλή εφαρμογή και αξιόπιστη. Μα δεν υπάρχει άλλη. Ναι. Δεν υπάρχει. Για κάποιον που ξεκινάει το ψάρεμα, ειδικά άμα είναι αρχάριος. Και στο θέμα της λειτουργίας της εφαρμογής και στα αποτελέσματα μετά. Αυτό είναι το βασικό, ότι να δεις πότε τζιμπούσαν τα ψάρια, πότε δεν τζιμπούσαν, αν τελικά τζιμπάνε με ανατολικό, αν ξέρεις έχεις επιτυχίες. Αλλά πραγματικά αν κάποιος ειδικά δεν έχει GPS, νομίζω ότι είναι το νούμερο 1, παιδιά. Το νούμερο 1 να έχεις το 2 hook έτοιμο και αν κάτι συμβεί, χάσει ένα ψάρι, πιάσει ένα ψάρι, ό,τι και να γίνει, το πατάς, το σημαδεύεις εκείνη τη στιγμή και το έχεις για να ξαναπάς την άλλη φορά με Google Maps, παιδί μου. Απλά τουλάχιστον ξέρεις ότι το χάσεις, το πιάσες, θυμάσαι λίγο πάνω κάτω που είναι. Και όλα αυτά δωρεάν εννοείται, έτσι. Δηλαδή δεν το κάνεις, δεν είναι επιπληρωμή. Για να πεις ότι, ότι υπάρχει λόγος να μην το κάνω. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι γίνεται με τα ρεύματα. Έχει πάει κάτω αυτό. Πρέπει να πατώσουμε τώρα, αν έχουμε πέσει από την πάνω μεριά, στα 580 περίπου. Εδώ πέρα είμαστε 490. Όταν είναι 490 πατώνουμε περίπου στα 590. Γιατί είναι λίγο γωνία, δηλαδή μην το βλέπεις, 500 μέτρα και με λίγο γωνία πάντα πάει παραπάνω. Και είναι και περίπου ένα 10% απόκληση που έχουν τα μοτέρ. Οπότε εμείς πρέπει να αφήσουμε τουλάχιστον 540 εδώ πέρα. Το λιγότερο, δηλαδή στα 540 θα πρέπει να είσαι τελείως ευθεία κάτω, χωρίς ρεύματα,
χωρίς καμπύλες λόγω ρευμάτων και να πέσει κάτω. Αν τώρα εδώ αφήσουμε 650, τι σημαίνει? Σημαίνει ότι είμαστε ήδη στο πέσιμο πάνω και ότι το πέσιμο μας έχει κατεβάσει ήδη προς τα κάτω. Άρα βρισκόμαστε σε καλό σημείο. Καταλαβες αυτό? Να, το βλέπεις? Παπ. Αυτά εδώ τα βλέπεις, αυτά είναι GPS, βλέπεις? Πόσο ωραία φαίνονται, κοίτα. Τάκ. Οπ. Καλές GPS, φίλε. Και το σήκωσε κιόλας, είδες? Τώρα το έχει σηκώσει. Κοίτα, δεν το παίρνει μαζί του. Το σηκώνει, βλέπεις, δεν τραβάει κάθε τι. Τζιμπίτσες. Έλα. Το μολύβι πόσο είναι, μισό κιλό είναι? 500 γραμμάρια. Κοίτα τώρα το τραβάει κάτω, τραβάει κάτω, κοίτα. Κόψα ή? Το έχουμε πιάσει τώρα, αλλά δεν φαίνεται. Εγώ το κάρμωσα. Είναι πάνω τώρα. Ναι, κοίτα, καθετή, κοίτα. Τραβάει, κοίτα, οπ. Βλέπεις, μικρό όμως ψάρι, δεν είναι βλάχος, αλλά πρέπει να είναι καλό, μπορεί να είναι ή μεγάλος μπαλάς ή καθαρό μπαλάς. Άντε να αφήσουμε πάλι μία να δούμε. Δεν κατεβαίνει, είναι καλό ψάρι, ας το πάρω. Καλό ψάρι είναι πάνω από κιλό ψάρι. Ναι. Δεν κατεβαίνει καθετή, είναι πάνω από κιλό. Και τώρα θα προχωρήσω λίγο έτσι που είμαστε κοντά στο πέσιμο τώρα, εδώ βλέπεις? Να απομακρυνθούμε λίγο από το καλάμι αυτό. Ακόμα και να κατοικούν είναι προσήλευτη έρευνα. Ναι, ρε. Αλλά πρέπει να δω, ρε φίλε, εδώ με το καλάμι. Τελικά είναι άθλος να τα ανεβάσεις από τα 600 το βλάχο, φίλε. Πάμε κι εγώ. Καλό ψάρι. Δεν πρόλαβε να κατέβει, Ναι. Έτσι είπα εγώ στο τρίτο long fall. Το τρίτο χτύπημα. Κάτσε να ανέβει αυτό. Γιατί είμαστε πίκοβα, ρε. Είναι καρχαρίας ή βάθος. Μπορεί και να έπλε, φίλε, μάλλον έπλε δηλαδή. Αλλά πάντως βλάχος δεν ήταν. Τι έχει απάνω, Πράγμα, Όχι, είναι μπαλάς μεγάλος, φίλε. Φίλε, ήταν στη θάλασσα αυτά τα υπόλοιπα. Γιατί, φίλε, βάρτωνε μέσα. Ωραίο ψάρι, φίλε. Γιατί είναι μια μπαλαδάρα. Ωραίο ψάρι, Γιώργο. Ένα μπαλαδάκι από τα 500. Η αρχή μας είναι αυτή και βλέπουμε. Και πάντα στην αρχή θα μαζεύεις 2-3 γιατί δεν ξέρεις τι έχει γίνει. Τι έχει γίνει, μπορεί να το υπάρει να το... Μπορεί να θες, ας πούμε, να κάνεις και 2-3 long fall εδώ ψηλά. Ναι. Για να ξέρεις να δελεάσεις τα ψάρια. Πάρε το από εκεί που να ψάρεις από εκεί. Να μας πάω εγώ λίγο παρακάτω. Κάνε λίγο δοκιμή, πρέπει να δεις πως είναι. Να μαζέψεις, ας πούμε, και 100 μέτρα να μαζέψεις, δεν είναι κακό. Είστε να πέσουμε σε άλλο σημείο τώρα. Καταλαβες? Γιώργο, βαρύς ο πλάνος, φίλε. Τι νομίζεις ότι είναι? 500 μέτρα, Γιώργο, Τα χέρια σου, φίλε. Για πήγαινε εσύ ρωτάς από εκεί, ξέρεις πρέπει να το κλείνεις? Όχι. Τέρμα δεξιά ένας μοχλός, όταν θα κλείσει το απατώσει. Κλείστο. Μάζεψε λίγο μία μανιβέλα. Βλέπε το, όπα. Κοίτα, βλέπε το καλάμι, να είναι τεντωμένο ίσα ίσα. Όποτε θες αφήνεις. Το κολλάει το μοτέρ, φίλε. Πάμε να δούμε. Το είχε πάρει στο κατέβασμα το ψάρι.
Και ήταν ωραίο γιατί το χαλάρωνε. Οπότε μάζευες και δεν είχε τάση, δεν είχε τίποτα. Αλλά φάνηκαν βία τα χτυπήματα στην αρχή. Και να σου πω την αλήθεια, θέλω να πιστεύω, θα ήθελα, ότι είναι ο μπαλάζ ρεκόρ που έχουμε βγάλει ο Τρίκυλος. Θα προτιμούσα. Αλλιώς πιστεύω ότι είναι καθαρό μπαλάς ή μπακαλιάρος. Αυτές τις προβλέψεις κάνω εγώ. Φίλε, ναι, εκεί παλεύει, δεν σταματάει. Είναι 3.200 είναι ο τέτοιος, Ο μπαλάς. ο μπαλάς. 3.200 είναι ο μπαλάς. Ένα πράγμα που μπορεί να σε βολέψει είναι από εδώ η μανιβέλα. Κοίταξε, τώρα πατώσαμε. Ωραία, κοίτα. Από εδώ να κάνει αυτό, κοίτα. Τάκ, να πηγαίνει σε ένα σημείο συγκεκριμένο. Τάκ, δηλαδή κάνει τάκ και να το πηγαίνει σε ένα σημείο. Που να ξέρει εκεί σταματάει το χέρι σου. Ναι. Απλά προσπάθησε να βρει ένα σημείο που να λες το χέρι σου stop. Σταματάει πάρα πολύ. 140 τώρα κάνει πολύ στα μάτια. Κοίτα. Παλαδάρα, πάμε. Κοίτα. Ο μπακαλιάρος σκάει γενικά. Τότε δεν πιστεύω ότι είναι μπακαλιάρο, γιατί στα 70 δεν χτυπάει τόσο. Είναι πιο πολύ σκασμένος. Έρχεται δηλαδή, ακολουθεί. Αλλά αυτά τα χτυπήματα που κάνει φίλε το ψάρι είναι 3 ψάρια. Καρχαρίας, καθαρομπαλάς και μπαλάς. Είναι και ο άλλος καθαρομπαλάς, ο περίεργος. Είναι πολύ άστρο, ελπίζω να μην είναι καρχαρίας. Καρχαρίας. Έλεγα μπραμαλό. Πώς την πάτησαμε έτσι, παιδιά. Κοίτα τι όμορφος που είναι. Κάτωνε. Πάει. Τρέα κολυμπάει. Στα βαθιά. Σιγά σιγά κοίτα. Μιλάμε, ωραίο Δεν του έχει δώσει γκάζι ακόμα, Όχι. Πιστεύω γιατί μπορεί να χοροπούτησε απλά το μελίδι. Έχουμε ένα καλούτσικο ψαράκι. Θα δούμε τώρα. Παλάς. Λογικά. Ελπίζουμε. Μην κάνει καρχαρίας πάλι. Οπ. Καλό, Να. Πάμε. Πάμε. Τι Γιώργο? Πρέπει να είναι μπλεγμένο το... Ο πλανό, το νήμα. Γιατί φίλε, άμα το κάνω έτσι, κοίτα. Δεν έχει βάρος. Και μετά απότομα έχει πολύ. Και αν μαζέψεις γρήγορα, κολλάνε όλα, κοίτα. Ναι. Βέβαια μπορεί να είναι και ψάρι σου πάνω, έτσι. Μόνο αυτό συμβαίνει δηλαδή, αλλά... Τάσο, Ορίστε. θα το πάρεις από εκεί να μην μπλέξουμε. Ναι. Να ξέρεις, έχει καλό ψάρι αυτό. 1000%. Μα περίμενε ψάρι. Πάρε αυτό. Όχι από κάτω που ήταν, Δεν ξέρω, πάρε αυτό. Α. Το χερούλι. Το χερούλι, αυτό το τέτοιο. Βάζεις το χέρι σου. Να είσαι έτοιμος, πάμε. Μα ψάρι που στο ανέβα σου κάτσε ή... Ναι, εκεί που ανέβαζα μου έκανε μπουπ. Πάμε. Πάμε. Προσπάθησα να μην χαλαρώσεις. Κάτσε εκεί από εκεί, μήπως δεν μπερδέψεις. Πάμε, μην χαλαρώνεις. Μην πεις το χάσες. Όχι ρε. Ο μπαλάς είναι ο μεγάλος, Γιώργο. Φίλε, δεν ξέρω, εγώ νομίζω ότι είναι κάτι άλλο. Δεν είναι μπαλάς. Δηλαδή. Ρε φίλε, μου έκανε ένα πολύ δυνατό χτύπημα. Δηλαδή, αν είναι μπαλάς είναι 2,5 σου αυτό ψάρι. Δηλαδή το χτύπημα που μου έκανε. Το μπου έτσι εκεί πέρα μου κόλλησε το καλάμι, τελείωσε. Είναι στα 160, μην τύχουν και μπερδέψουμε τώρα που έχουμε 2 ψάρια. Ναι. Και τα χάσουμε όλα. Ο μπαλάς ρεκόρ είναι, Σου χτυπάει. Καθόλου τίποτα. Σου χαλάρωσε τώρα, Τάσο. Όχι, ακόμα. Τώρα που έβαζα γρήγορα ταχύτητα πρέπει να σου χαλαρώνει, άρα λογικά δεν είμαστε πιασμένοι.
Σου έρχεται προς τα μας ή όχι. Τώρα έπρεπε να γίνεται πιο έντονο αυτό, γιατί είμαστε 30 μέτρα. Εσύ. Ναι. Οπότε λογικά αν δεν είναι πολύ από κάτω δεν είμαστε πιασμένοι. Ωραία φίλε, μπαλάδες εδώ. Γεμάτο μπαλάδες είναι το δικό μας. Στο φέρω από εκεί, τάσο, περίμενε. Να το φέρω. Μεγάλο. Και πρέπει να είναι 5 μεγάλοι μπαλάδες, φίλε. Βλέπετε εδώ πέρα. Μας έφυγε. Όχι. Δες εδώ, πρώτος του κιλού. Οπα. Δεύτερος του κιλού. 2. Τρίτος. Καλός, όχι του κιλού, αλλά καλό ψάρι. Τέταρτος, καλό ψάρι. Πέμπτο, ωραιότατος. Και ο έκτος ανεβαίνει. Φίλε, 3%. δεμάτια γίνηκαν οι μπαλάδες. Μπράβο. Και φίλε, δεν είχε πολλές σβήσεις, ήταν μουντί, είδες. Ήταν πολύ υποτονικοί οι μπαλάδες. Και περιμένω του Τάσου τον μπαλά τώρα που είναι 3%. Τάσου 3%. Ναι, 3% φίλε. Σιγά. Χαλαρώσω λίγο φρένα. Όχι. Μη χαλαρώσεις καθόλου. Παναγία γεύση εδώ πέρα. Μη χαλαρώσεις. Σιγά φέρνω το, αλλά μπορεί να είναι και βάτος να ξέρεις, το δικό σου. Το ξέρεις αυτό. Τώρα τραβάει. Εντάξει, όταν τραβάει μη ζορίσεις και εσύ Ναι. ταυτόχρονα. Ήρθε το μπλε. Κατάλαβες τι που πέρασα, Άρχισε να σου πω, δεν το Μπλε. λέω. Φέρνε. Παίρνω και Μπαλαδάρα φαίνεται. Όχι, δεν είναι μπαλάς, φίλε, είναι άλλο πράγμα. Όχι, μπαλάς είναι. Όχι, είναι 2 ψάρια. Πάμε. Μπράμα και σκαθαρομπαλάς. Έλα, όπα. Αυτό ήταν. Χαλάρωσε. Κατάλαβες γιατί σου είπα Απίστευτο. ότι χτύπησε Κατέβα, άλλο ψάρι. Ανάθεμά το για ψάρι, Για εδώ. Αυτό τι ψάρι είναι, Γιώργο. Μπράμα. Δηλαδή. Δεν είπαμε, θα λέμε μόνο ψάρι. Εντάξει. Κάτσε, το φέρω πάνω. Αυτό άμα να το ελευθερώσω με καλιά. Ναι, Κρίμα είναι να το κρατήσουμε ρε εσύ. ναι, απελευθερώσα το, Έλα μπράμα εδώ. Άστα αυτό εδώ. Δες εδώ. Κοίτα κάτι δόντια φίλε που έχει αυτό το ψάρι. Κοίτα πως είναι τα δόντια. Κοίταξε. Το πυράγχας θάλασσας φίλε. Δεν υπάρχει. Το λένε τάλιρο. Μπράμα είναι. Αλλά επειδή δεν είναι κάτι ιδιαίτερο θα το ελευθερώσουμε. Κοίτα τώρα. Παίζει ψόφιο τώρα ρε, κοίτα. Έλα καλό μου. Να το. Ξαφανίστηκε τώρα, κοίτα. Πήρε μπροστά, είδες. Ναι. Κοίτα τώρα, κοίτα. Ξαφανίστηκε τώρα, έφυγε μπάλα. Πάει, γεια σας. Αντίος. Μπράβο, Τάσο. Τάσο, συγχαρητήρια. Η πρώτη σου επαφή με το ψάρεμα. Στα βαθιά. Έπιασε ένα σπάνιο είδος. Που λέγεται μπράμα. Μπράμα στην επωνυμική ονομασία του. Άμα σε ρωτήσουν τι έπιασε, θα πεις μπράμα. Μπράμα. Έχεις ξαναδεί ψάρι, φίλε? Όχι, φίλε. Ανάθεμά του, Δεν έχω ξαναδεί ποτέ. Γιώργο, τώρα θα κάτσει. Ώρα είναι η ώρα. Μετά είναι η ώρα. Ώρα είναι η ώρα. Εντάξει. Για να δούμε, Υπομονή και επιμονή. Ναι, έτσι, υπομονή, επιμονή για την επιτυχία, Ο καιρός είναι φανταστικός. Σε φάνταστη. Τι. Πάρα λίγο να φύγει, παιδιά. Πες, δεν έχω ψαργία απλά. Κατ. Έλα, κατέβα, τσίπα το. Τέλειο πλανάκι.
ό,τι μπορούμε κάνουμε. Ναι. Δες εδώ φίλε τι κομματάρες έκοψα τώρα, έτσι. Αποφάσισα να κάνω ένα kit καρπάτσιο, να ξέρεις, έτσι έχω αποφασίσει. Και τα έχω πάρει όλα μαζί, τα βάζω έτσι. Και εμάς σιγά σιγά να φάμε το καρπάτσιο μας και να πάμε σε άλλο μέρος. Πολύ μανιβέλα, Φίλε, εγώ σου είπα, θέλει υπομονή και επιμονή. Και να το πιστέψεις. Έχεις μαγέψει πάλι, Καινούριο. Πάστα. Λίγο πυρούνι. Με το που βάλουμε lime, Ναι. ανακατεύεις και τρώμε. Κατευθείαν. Κατευθείαν, γιατί μετά ψήνεται και χαλάει. Ναι. Αλλά θέλει ανακάτεμα. Πάμε. Ανακάτεψε και τρώγε. Τάκ, τάκ. Να έχει και λάδι και λάιμ και απ' όλα. Και φάει εδώ τώρα μια μπουκιά. Καλή. Έτσι. Δεν το φοβάσαι. Να έχει μπόλικα πράγματα. Φανταστικό, φίλε. Τέλειος με θες. Ο κόπολ μας, φίλε. Να φάνε και αυτοί που είναι πίσω από την κάμερα. Άντε. Γεια σου ρε Τάσο, το έφερες, Και εδώ, ναι. Α, το 50 μέτρα ήταν αυτό. Ναι. Λες το έφερα, Αλλά δεν πάμε να... Θέλει χέρια, φίλε. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι έτσι. Καθόλου. Αλλά κοίτα, εγώ τους έχω δώσει να δυναμώσεις τώρα. Οπα. Τώρα πάμε να αλλάξουμε μέρο. Τέσσερα 55 είναι από 3,55 μέχρι 4,85 και σου λέω βεβαίως είναι 4,52. Τάσο, άμα αφήσουμε μέχρι 600 μέτρα πιάνουμε μπαλάδες και τέτοια. Ναι. Πάνω από 600... Κοίτα, κοίτα. Και πατώσαμε τώρα για να καταλάβει, δηλαδή ήταν ακριβώς, κοίτα να το έχει πάρει. Κοίτα. Μπολεδάκι. Δεν πες. Και τραβάει παπ παπ. Να το παπ. Κοίτα εδώ. Τάκ, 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 τάκ. Αυτό φίλε είναι καλό ψάρι. Βλέπεις. Είναι το καλό ψάρι. Παίζει. Κοίτα πως φαίνεται. Δεν βλέπεις εσύ που τραβάει. Συνέχεια κοίτα. Καλά. Το αφήνεις, δεν τα αφήνεις να... Όχι, άστο, γιατί έχουν πενταγγίσει. Άμα έχει πιαστεί ένα καλό ψάρι, μπορεί να έρθει κι άλλο. Μπορεί να έρθει και ο βλάχος μας. Την άλλη φορά έλεγα: έχω πιάσει ένα καλό μπαλά, άστονε. Και βγήκε ένας βλάχος 14 κιλά, και πιάσει ένας καθαρμπαλά 3 κιλά και ένα βλάχο 14. Γεια μαζί. Γιατί αυτό τώρα προσελκύει και τα υπόλοιπα, ρε. Κάνει καμπανάκι εκεί πέρα. Ναι. Κάτι τζιμπολογάκι εκεί πέρα. Βλέπεις. Τι. Ακόμα ή τι. Μπορεί να είναι το ίδιο, δεν ξέρω. Να το.
Πρέπει να βγούμε λίγο πιο ρηχά. Είναι πολύ βάρος βέβαια, έτσι. Ποιο? Χαλάμε. Βλέπεις την ψαλίδα. Κοίτα. Ναι. Πα. Να πω άλλο ή... Δεν ξέρουμε, φίλε. Μπορεί η τίποτα τραβά να πάει ένας βλάχος, έτσι. Δεν ισχύει. Να. Ναι. Κοίτα. Να το. Ο βλάχος δεν θα κάνει. Α, θα δούμε διαφορά, Γιώργο. Ναι, ρε, τώρα αυτό μπορεί να είναι καθαρό-μπαλάς, μπορεί να είναι και βλαχάκι. Α, Αλλά ο βλάχος είναι το σηκώνει τέρμα πάνω, οπότε το έχει τελείως χαλαρό, ή το κατεβάζει τέρμα κάτω. Ένα από τα δύο. Λοιπόν, πάμε για την οδηγία. Καλά, παιδιά. Δεν τρέχω το έξω εγώ. 20, πού είναι? Περίμενε ρε, κάτσε, 20 είναι. Ναι, το. Όχι, άστο να μαζί. Ακόμη να μην... Μεγάλο ψάρι, άμα είναι καθαρή αυτό. Το κλείνω. Μάζευε τύλιγε. Είναι μπακαλιάρος. Ο βλάχος είναι. Μπακαλιάρος. Περίμενε. Έλα από εδώ, πάρε αυτό. Ναι. Μπακαλιάρος, τι λες, να δούμε που ψώσαμε. Εντάξει. Ωραίο ψαράκι, Αυτός ο μπακαλιάρος μάλιστα, φίλε. Εμένα ο μπακαλιάρος είναι τα αγαπημένα μου ψάρια. Μπακαλιάρος. Μπανανάρι, κάτι άλλο. Βλέπεις που έχετε. Δεν έχει πάει πολύ, κοίτα. Τάκ. Το καλύτερο πόστο εδώ είναι. Δεν ξέρω στραβάει. Το δες. Το αισθάνεσαι βαρύ, βέβαια, ή όχι πολύ? Είναι βαρύ. Μου φύγε. Ξέρεις αν μου έχει φύγει. Βλέπεις δεν χαλαρώνω καθόλου. Το βλέπεις, δεν περιμένω να δω όταν έχω καλό ψάρι. Κάτι γιατί μπορεί το ψάρι να χτυπάνε. Ναι. Ξέρεις. Ετοιμαζόμαστε να δούμε τι θα ανεβάσει ο Γιώργος. Άντε, θα το ανεβάσει. Θα ανεβάσω και να σε ξεκουράσω. Λέει αυτό μα είναι μπαλάς. Ναι. Ωραίο ψάρι. Εσύ το κόβεις για πιο μεγάλο μπαλά ή ένας τίμιος μπαλάς τρίκυλος? Μπορεί να είναι και μπακαλιάρος, φίλε. Να μαζέψεις λίγο Τάσο. Ναι. Ωραία, απλά δεν θα σταματήσουμε, φτιάχνεις μανιβέλα, γυρίζεις. Θα κάτσω εκεί στο πόστο που είδαμε. Κάτσε. Κοίτα μας τι ώρα που φαίνεται το ανέβασμα, από πού ανέβηκε. Μαζόμαστε για 50 μέτρα, φίλε. Καλό ψάρι σου φύγε, γιατί το βλέπω και χαλαρός. Όχι, πάνω είναι. Ήρθε το μπλε. Ακόμα, φίλε. Από μπλε σε μπλε. Να το, έλα, πάμε. Όχι, να το. Άμα δεν μπει το μπλε μέσα, πες. Μα μου φαίνεται χαλάρωσε πολύ, ρε. Και αυτό σου λέω. Δεν πειράζει, σιγά. Όταν τα χτυπάει, σιγά. Δεν το ζορίζεις. Θα χάσει ο πληθάλας. Ωραία, φίλε, τι ψάρι είναι. Μπακαλιάρος πρέπει να, δεν σου είπα. Ναι. Μπακαλιάρος. Και χόντρα επειδή έβγαζε φούσκα, καταλαβες. Για μάζεψε κι άλλο. Ωραία, μπακαλιαράρα πρέπει να είναι. Όχι, βλάχος είναι, Είδε ένας μπακαλιάρος. Χαλάρωσε. Μιλάμε ένας μπακαλιάρος, παιδιά. Θηρίο, Ωραία, Παναγία μου. Αυτό μάλιστα, παιδιά. Αυτό το ψάρι, μάλιστα. Μιλάμε μπακαλιαράρα. Σαν μπαλόνι ξεμφρούει. Μιλάμε τρομερό ψάρι, φίλε. Θυμάστε σε ρώτησα πριν λίγο πόσα κιλά γίνεται, μου λες 7. Καλά δεν είναι 7. Δεν είναι 7, αλλά είναι πίσω του 7, Τι άλλο τόσο θέλουμε. Είναι πανέμορφος. Και μεγάλο ψάρι, φίλε. Δηλαδή αυτό παίζει να είναι 3 και. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο ψάρι.
νοιάζει τα κιλά, μα νοιάζει το πόσο χαρήκαμε. Έτσι. Δεν έγινε. 400 με Τι μου αφήσει 600. Πώς γίνεται αυτό, τι έχει γίνει? Έλα. Κοίτα. Το βλέπεις. Είναι Γιώργο? Μας έφυγε. Μας έφυγε, περίμενε. Το ξαναπάρω. Τα καλαμάρια από πάνω. Να. Μη μας τρώει τα από κάτω, καταλαβες. Δηλαδή μας τρώει, αν μας έχει πάει τα δύο. Να, πάλι. Ήτανε, είναι. Ναι. Τι να είναι ρε Γιώργο? Δεν είναι παλαδάκι αυτό. Δεν έρχεται. Ναι. Τα χαρομπαλάσεις για να πώς περίεργο Φίλε, φοράνε κάτι μεγάλο πάνω, Καλό ψάρι. Του κιλούδι 1,5 δεν είναι, φίλε. Όπα, το τεζάρι τελείωσε εδώ, είδες. Κάτσε να πάει λίγο τα 500. Όπα, τραβάει, Γεια. Οι μπάλες. Είναι, πώς τραβάει. Ναι. Είναι και κεφάλια. Δεν ζεστήνα καθόλου, Μόνο από τον ήλιο, ρε. Όχι, αυτό για το μοτέλο, καθόλου δεν ζεσταίνεται, φίλε. Πώς γίνεται αυτό? Άρα, είναι εδώ τέλεια. Πώς έχουμε, κοίτα αυτό. Τραβάει, φίλε, τραβάει καλά, κοίτα. Κοίτα. Χαλάρωσε το λίγο φρένα, Τραβάει καλά, φίλε, 2,20 έχουμε. Ήπουσε, πράγματα, βλέπεις. Δεν ξέρω να σφίγγω. Μόνο χαλαρώνουμε ρε φίλε, αυτή που έρχεται μόνο χαλαρώνουμε. Κοίταξε, τώρα δεν χαλαρώνω, αλλά χαλάρωσα 2 κλικ. Όχι, αλλά μπορεί να έχει και στο χιλάκι, γιατί να το φάσουμε εδώ πάνω. Ναι. Πρέπει όταν κάνει δυνατό κεφάλια, τουλάχιστον να σταματάει το μοτέρ. Βλέπεις, άστο, δεν πειράζει. Φίλε, τι μπαλάς είναι, τι μπαλάς είναι αυτό. Κοίτα. Κοίτα μπαλάς. Τι Γιώργο, για πάλι. Μπερδέψαμε, φίλε. Ναι. Έπεσες πάνω μου. Εσύ έπεσες πάνω. Εγώ. Δεν τα βλέπω. Γιατί κοίτα πως τραβάει από εκεί. Όχι φίλε. Κάνει λάθος. Τύλιγε, έχεις ψάρι πάνω. Έχεις ψάρι πάνω, φίλε, τύλιγε. Πάνω είναι. Άκου τα λέει ότι μπερδέψαμε. Ψάρι έχεις, Γιώργο, μετάλλευσε τώρα, Ναι, ρε. Βλάχο. Και εγώ είμαι στα 80 εδώ. Εγώ να γυρίσω τώρα δεξιά, Ναι. Μη μας ακουμπήσει αυτό τώρα. 67 εγώ. Μην ακουμπήσουμε. Πήγαμε για βρούδες. Θα το γυρίσω κι άλλο δεξιά, να περιμένω να είναι ακόμα. Δεξιά, τέρμα. Εκεί, καλά, εκεί. 60. Είπα 36, αλλά τραβάει γερά. Τραβάει γερά, φίλε. Όπα, και αυτό τραβάει καλά, Γιώργο. Σκάει, δεν το βλέπει για την σπάνια. Σκάει αυτό. Ναι. Έρχεται πολύ ζώρικα. Τι να ψάρια είναι έτσι, να το. Είναι. Δεν ξέρω τι είναι. Ξέρω τι είναι, ασπρίζει. Και μαυρίζει ταυτόχρονα μαζί, δεν ξέρω τι είναι.
Ναι ρε. Δυο ψάρια είναι πάνω. Δυο ψάρια. Τύρια, ναι. Ή ένα. Τι λίγε. Όπα. Ρε, καθαροπαλάς είναι. Θα το βαλάσουμε. Ωραία μάγκα και μεγάλο ψάρι και από κάτω μπαλάς, ωραίος. Πώς θα το λεφέρω. Έτσι, στρίψε. Ωραίος, πάμε. Και το άλλο. Και το μπαλά. Ωραίος. Ωραίο και το μπαλά μέσα. Ωραία. Ωραία. Και τώρα περιμένουμε να φέρει και εγώ το ψάρι μου. Είδες φίλε, στα 2 καλαμάρια πήγε. Μεγάλο ψάρι. Και το μελέτησα σήμερα, Το μελέτησα σήμερα εγώ. Είναι και μεγάλο ψάρι, Γιώργο. Ναι ρε φίλε. Ωραίος, Καθαροβαλάς. Γιώργο. Τα σούλης, καθαρομάλας και τα σούλης πάνε μαζί. Πονταροεξάρις φίλε. Πονταροεξάρι ψάρι αυτό. Μπράβο. Είδες κάτι κεφάλια που έκανε το άτιμο? Πω. Λοιπόν, Αυτό θα πει και τζιμ τώρα. κάτσε να αφήσω την απόχη εδώ μερική. Το ψάρι να το βάλω εδώ. Είδες φίλε το σούρι που άλλαξε όλη η φάση. Φίλε, ναι. Αυτό είναι 6-7 κιλά. 6, 5 με 6 είναι. Έχει πολύ δύναμη αυτό, Ναι ρε. Παλεύει μέχρι πάνω, δεν είδες? Λίγο πολύ δύναμη, ούτε έσκασε τίποτα, Μια γλίτσα φίλε, όπου πατήσει τώρα εκεί. Φίλε, παίζει να φέρνω 20 ψάρι. Εδώ να ξέρεις. Παιδιά, τρομερό βάρος, δεν φαντάζεσαι. Αυτός έχει σκάσει, όχι? Ή όχι, όχι, δεν σκάει. Σκάει ρε φίλε, σκάει, έρχεται πάνω σιγά σιγά, αλλά τώρα άμα τον αφήσω μόνο του έρχεται. Κοίτα, χωρίς να τραβάω, πάει προς τα πάνω, δεν κάνω τίποτα. Και έρχεται, αλλά δεν παραδίδεται εύκολα, δηλαδή θέλει λίγη δύναμη, θέλει λίγη προώθηση προς τα πάνω. Άμα δεν στο βυθό... Ωπω φίλε. 180. Στα 180 δεν έχω ακόμα τον άτιμο. 170 εκεί. Και λες τον άτιμο ακόμα. Και έχω φέρει από τα 600 τόσο. Τον έχεις φέρει και λες τον έφερα τώρα, Ναι ρε, το ξέρω. Πολύ καλά. Στο Σούροβο τελικά. Φίλε, όλη μέρα είμαστε, ψάχνουμε, κάνουμε και στην άλλη μεριά που βρήκαμε. Οπα. Sorry παιδιά για το αλλά κάτι τύπους που κάνει τώρα φίλε, δεν υπάρχει. Ναι, τώρα σκάει ρε, γι' αυτό κάνει έτσι. Λογικά έτσι, άμα δεν είναι βάτος. Φίλε, δεν προλάβω να πατώσω. Μπήκε το μπλε, Όχι. όχι. Πόσο έχει ακόμα από κάτω ψάρι, για δες. 100 δείχνει εκεί, αλλά τώρα δεν ξέρω. Λίγο ακριβώς η γραμμή του 100 είναι. Στα 100 είμαι, ρε, έχω ακόμα. Το μπλε το έχω βάλει εγώ εδώ πέρα γύρω στα 50-60. Α, είναι 60 Ναι. Κάτι τέτοιο έχω κάνει δηλαδή. Και είναι και η πετονιά, δηλαδή έχω καμιά 20 μέτρα ακόμα τέτοιο. Και μετά δεν μας νοιάζει πράγμα. Ας κάνει ό,τι τραβήματα θέλει. Αν μπει το μπλε. Ναι. Είναι γιατί εδώ έχω P247 και μετά έχω P370. 66 για την ακρίβεια. Θα είσαι στα 80, 70 εκεί. 70 με 80 κυμαίνεσαι. Και στα κιλά και στο τέτοιο, Λογικά μετά το κίτρινο φορμάνι, το μπλε μου φαίνεται. Ναι. Νομίζω. Έλα παλέ μου. Έλα καλό μου. Να το. Ούτε Οπ. Εδώ P3 φίλε, κάνω ό,τι θες. κάνει ό,τι θέλεις. Και τόνος να γίνεις 70 κιλά γίνε. Από το ψάρι, να το γκρι είναι από κάτω. Δεν μου μοιάζει για σκύλος, για βλάχος μου μοιάζει. Σου είπα ότι είναι βλάχος, κοίτα οι φούσκες, κοίτα εκεί τα φούσκες που βγαίνουν, Τις λεβίες. Κοίτα, πουπ. Όχι, καθαρομπαλάς είναι ρε φίλε, κοίτα εδώ. Α, είναι από το πλάι ρε φίλε πιάσμένο, βλέπεις. Πίστευτο. Κατάλαβες φίλε γιατί τα ταλαιπωρήθηκα πάρα πολύ.
Γιατί είναι το πλάι πιασμένο το ψάρι. Προσέχετε. Είναι θηρίο ψάρι, αλλά είναι από το πλάι πιασμένο. Πώς γίνεται? Ναι. Πω, μια ψαρούκλα. Και από το πλάι πώς γίνεται? Ρε φίλε, στο πλάι πιάσει, γι' αυτό με διάλυσε. Γι' αυτό ζορίστηκα πάρα πολύ να το φέρω. Το ψάρι. Πω. Τι κάνω τα χέρια μου, φίλε. Τι λες, ρε φίλε. Και λέω μαύρος βλάχος, θηρίο. Σκαθάρο μπαλάζ, δεν έχουμε καιρό να δούμε. Βαριέσαι. Δεν πειράζει, φίλε. Επετύχε η... Έπρεπε η να βάση. κόψει. Άστα. Άσο. Ή και τζιμ, το ξέρεις? Και τζιμ, Λέει, αυτό είναι το πιο γλυτσερό ψάρι της θάλασσας, φίλε. Κοίτα παιδιά τι έχει φάει. Κοίτα τι έχει φάει αυτό το ψάρι της Αβίσου. Με τα τεράστια δόντια. Έχει φάει ένα χέλι. Γκάλο τέτοιο, δες εδώ. Πόσα φαγητά έχει φάει. Ένα που τρώει ψάρια και τέτοια και ένα που τρώει αυτά τα πορτοκαλί από το βυθό. Και να ξέρεις ότι που έχει τέτοια είναι πάρα πολύ πλούσιες. Κοίτα εδώ. Εσύ το πίστεψες σε μια ρηξιά και όλα. Αν δεν το πίστεψες ότι θα γίνει σε μια ρηξιά όλο αυτό, δεν γινόταν, να ξέρεις. Πραγματική ταινία, έτσι. Σκουλίκι ταινία είναι αυτό. Και αν το ρίξουμε στη θάλασσα, φίλε, παίζει να ζήσει κανονικά, έτσι. Νομίζω ότι ο στόχος επιτεύχθη. Ο στόχος ήταν να δείξουμε πώς είναι να πας σε κάτι διαφορετικό, να κάνεις διαφορετικά πράγματα. Ξέρεις, με λίγο όρεξη, λίγο αυτό και να πετύχουμε δύο ψαράκια. Αλλά το βαθύ ψάρεμα είναι αυτό, ότι είναι δύσκολο, δεν καταλαβαίνεις, θέλει να επιμείνεις, να το πιστέψεις και μπορεί να σε δικαιώσει στο τέλος. Δηλαδή, τώρα τελευταίες 4 ληξίες θα πήραμε 2 μπακαλιάδες, 2 σκαθαροπαλάδες. Αυτό ήταν το ψάρι. Δεν ξέρω εσένα πώς φάνηκε, Τάσο, σαν εμπειρία όλη. Μου άρεσε πάρα πολύ η εμπειρία στα βαθιά. Είναι κάτι ξεχωριστό, καμία σχέση με το ρηχό το ψάρεμα. Θέλει πολύ επιμονή, υπομονή και αν το πιστέψεις θα τα καταφέρεις. Δεν πιάσαμε τον βλάχο, αλλά πιάσαμε 2 μεγάλους καροπαλάδες και 2 πολύ ωραίους μπακαλιάδους. Και στο επόμενο. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Τον έχουμε κάνει το φιλέτο πεταλούδα. Το φιλέτο, το μπακαλιάρο φιλέτο πεταλούδα. Κοίτα εδώ. Απ. Και είμαστε και σχεδόν έτοιμοι να βγούμε, έτσι. Τελευταίο γύρισμα είναι αυτό. Για να αξιοπιστεί, είπαμε το πετσούλα που έχουμε βάλει από πίσω. Και βγαίνουμε. Πάλι το ψάρι, φίλε, ψητό για μένα είναι ο μπακαλιάρος. Ό,τι καλή. Καλά, εδώ θέλουμε σε λίγο να γευτούμε το μπακαλιάρο. Αυτό είναι ο σκαθαροπαλάς φιλέτο μαριναρισμένο με μουστάρδα, λάδι, αλάτι, πιπερί, ρίγανη, που κανονικά το βάζει στο αλεύρι
και το τηγανίς, αλλά το ξεχάσαμε τα ρεύδια, γι' αυτό είναι και κλειστό. Αλλά δεν πειράζει, δεν πτωούμαστε. Και έχουμε φτιάξει και μανιτάρια με σκόρδο και κρεμμύδι, τα οποία τα συνοδεύεις με αυτό και τρως μια μπουκιά από το ψάρι και μία από το μανιτάρι. Το σημαντικό είναι να μην στεγνώσει το ψάρι, το νούμερο 1. Κατά τα άλλα, άμα δεν στεγνώσει κατά βάση, είναι τρομερός. Ο μπαγκαλιάρος είναι ψημένος εκεί έτοιμο να περιμένει. Αλλά πάντα ρε παιδί μου, ξέρεις, η παρέα πρέπει να περιμένει το ψάρι, όχι το ψάρι να περιμένει την παρέα. Γιατί ξέρεις, άμα πας και το φας κρύο, δεν το ετοιμάσαι. Εγώ είμαι αυτή στα πλάτη. Έτσι είναι, ναι. Αυτό εκεί που καθόμαστε, βγάζω το μεζί και το τρώμε και λέω είναι φοβερό. Αυτό είναι το Έτσι είναι. Γιατί άμα πας σε ένα τραπέζι και σου λένε 10 η ώρα και πας στις 10 και σου είναι το φαγητό από τις 9.30 σε περιμένει και το φας κρύο το ψάρι, Δεν αξίζει. δεν είναι κρίμα και για το ψάρι και για όλη τη διαδικασία που έχει κάνει πιο πριν. Κάτσε να δώσουμε και στην την ώρα. Αυτό είσαι και περιμένει εδώ. Έλα Τζέλ, έλα και λιμάνι. Πάμε. Τα δικά μου μπήκα με το ποτήρι, εσείς μου βάλετε. Έλα πια. Το βλέπεις και είναι ζουμερό από το βλέπεις και όπως κατάει. Το βλέπεις παπαπαπα. Είναι Σαν ζελεδάκι. σαν ζελεδάκι, ναι. Εδώ είσαι, ναι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Πάει γι' αυτό, το μάτι, ζεστά όλα. σίγουρα. Ναι, πήγαμε. Και να ανοίξει μια κρασάκι, όποιες ποτήρια έχουμε εκεί. Λοιπόν, θα δείξουμε πώς θα δοκιμάσουμε το σκαθαρομπαλά, Πώς τον τρώω, μην το πώς δοκιμάσω. τον τρώμε, τον ανοίγουμε, βλέπουμε ότι είναι πολύ ζουμερός μέσα και θα πάρουμε ένα κομμάτι σκαθαρομπαλά, μανιτάρι, λίγο κρεμμυδάκι και το σκόρδο από εδώ και απομένει να το δοκιμάσουμε. Ναι, πολύ ωραίο, φανταστικό. Φανταστικό. Ναι, Λοιπόν, εδώ που το έχει κόψει ο φίλος μου Τάσος, με το μανιτάρι. Εδώ. Δεν ξέρω τι είναι καλύτερο. Καρπάτσιο ή σκαθαρομπαλάς με μανιτάρια και σόρδα. Τέλειο. Τέλειο, απλά τέλειο. χωρίς τζίτα. Χωρίς.